Έχετε κουραστεί να ξοδεύετε αμέτρητες ώρες στα γυμναστήρια κάνοντας πολλαπλές ασκήσεις για να γυμνάσετε διάφορα μέρη του σώματός σας? Μπορείτε να ξεχάσετε αυτό το κοπιαστικό τρόπο. Το Relax and Tone μπορεί να διώξει το ανεπιθύμητο λίπος αποτελεσματικά. Επιτυγχάνει 2.500 στροφές το λεπτό. Σας εγγυάται ότι θα σας δώσει σφιχτούς και ηλιακούς, λεπτότερα πόδια, γυμνασμένα χέρια και τέλειους γλουτούς, όσο εσείς κάθεστε και χαλαρώνετε οποτεδήποτε και οπουδήποτε. Το Relax and Tone είναι το απόλυτό σας τζίνι γυμναστικής. Όλοι μας λατρεύουμε ένα καλό μασάζ και ξέρουμε ότι μας προσφέρει μια ζωή με λιγότερο άγχος. Όταν χρειάζεστε λίγη βοήθεια για κάποια χαλάρωση, το Relax and Tone μπορεί να σας προσφέρει ένα πλήρες μασάζ. Σας απαλλάσσει από τους πόνους στην πλάτη, στους ώμους και στο λαιμό με τη ρυθμιζόμενη ταχύτητά του. Όταν είστε συνεχώς στο πόδι κατά τη διάρκεια της εργασίας ή αν είχατε μια μέρα γεμάτη με αγορές ή άλλες εξωτερικές δραστηριότητες, αφήστε το Relax and Tone να απαλύνει αυτούς τους κουρασμένους μύες. Θα νιώσετε αυτούς τους πόνους να εξαφανίζονται μέσα σε λίγα λεπτά. Ανεξαρτήτως αν θέλετε ένα απαλό ή ένα βαθύ μασάζ, απλά θέστε το σε λειτουργία, ξεκινήστε να χαλαρώνετε και απολαύστε τα απόλυτα υγιή ωφέλη του. My back pain kept me up every night until my daughter gave me Relax and Tone. Its rotating pattern gives me a wonderful massage. Relax and Tone helped solve a problem that bothers me for many years. I finally found something that really can relieve my pain and give me a good night's sleep. I've tried lots of similar products before. They've always left me extremely uncomfortable. My skin felt numb or itchy. Relax and Tone is totally different. It's like a real masseuse massaging you. It's so comfortable. I don't have to waste any more money on weight loss centers. And also, the pain I used to have in my shoulders is completely gone. Τι διαφοροποιεί το Relax and Tone από άλλα προϊόντα της αγοράς? Είναι η ένταση των δονήσεων που προκαλεί, το ποσό των θερμίδων που μπορεί να καίει, οι προηγμένες λειτουργίες του στο θέμα του μασάζ. Το πιο σπουδαίο όμως είναι η μοναδική τεχνολογία της έκεντρης περιστροφής. Ας κάνουμε μια ακόμα δοκιμή δονήσεως. Βάλαμε το Relax and Tone και μια κοινή συσκευή μασάζ σε δύο δοχεία και τα θέσαμε σε λειτουργία. Βλέπετε ότι αυτή η συσκευή μασάζ μόλις προσχηματίζει λίγους σχηματισμούς νερού. Βλέπετε τώρα τι έντονους σχηματισμούς δημιουργεί το Relax and Tone. Δεν είναι λοιπόν περίεργο που είναι τόσο αποτελεσματικό και διαλύει τα λίπη και χαλαρώνει τους μύες σας. Το Relax and Tone είναι μοντέρνο, συμπαγές και φορητό. Είναι ιδανικό για τον καθένα στην οικογένεια. Εκτός από τα 3 επιπρόσθετα εξαρτήματα, θα συμπεριλάβουμε ένα ακόμη εξάρτημα για μασάζ που μπορεί να πληθεί. Πάρτε την απόφαση σήμερα. Αφήστε το Relax and Tone να διώξει αυτό το ανεπιθύμητο λίπος, να βοηθήσει να χάσετε από 2 μέχρι 5 νούμερα στα ρούχα σας και να πάτε από τα πάχη στη χάρη. Αυτή είναι η μοναδική συσκευή που σας αφήνει να καθίσετε πίσω και να χαλαρώσετε όσο αυτή κάνει την άσκηση για εσάς. Τώρα το Relax and Tone θα γίνει δικό σας από 59 ευρώ μόνο με 29,90 ευρώ. Μαζί με το Relax and Tone θα σας στείλουμε και ένα ηλεκτρικό εξάρτημα απολέπισης για τα πόδια. Μπορείτε να αποχαιρετήσετε αυτούς τους σκληρούς κάλους και το ξηρό δέρμα από τα πόδια σας και να αρχίσετε να φαίνεστε όμορφοι από το κεφάλι μέχρι τα πόδια. Εκμεταλλευτείτε τη μοναδική προσφορά μας και αποκτήστε το Relax and Tone από 59 ευρώ μόνο με 29,90 ευρώ. Μαζί του θα λάβετε συνολικά 5 εξαρτήματα. Ένα επίπεδο για ξεκούραστο μασάζ. Ένα κυματιστό για καταπολέμηση του συσσωρευμένου λίπους. Ένα εξάρτημα με 8 περιστρεφόμενα σφαιρίδια για αδυνάτισμα και καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Ένα πλενόμενο εξάρτημα για μασάζ, καθώς και ένα εξάρτημα για απολέπιση των ποδιών. Όλα αυτά μαζί στη μοναδική τιμή προσφοράς μας από 59 ευρώ, τώρα μόνο με 29,90 ευρώ. Καλέστε τώρα στο 2310-290-600 για να γίνει δικό σας. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από την Telestar Direct Marketing.